12 Ιανουαρίου 1990. Ξεκινά το επταήμερο πογκρόμ εναντίον του αρμένικου άμαχου πληθυσμού στον Μπακού του Αζερβαϊτζάν. Το πογκρόμ των Αρμενίων στον Μπακού δεν ήταν ένα αυθόρμητο και μεμονωμένο γεγονός, αλλά ένα μέρος μιας σειράς εθνοτικών περιστατικών βίας που πραγματοποίησαν οι Αζέροι κατά του αρμενικού πληθυσμού στο πλαίσιο του πρώτου πολέμου του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το 1988 οι Αρμένοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ, που αποτελούσαν τα 3/4 του πληθυσμού της εν λόγω περιφέρειας, άρχισαν να εκφράζουν τα αιτήματά τους για την ένωση της με την Αρμενία. Στις 20 Φεβρουαρίου 1988 το Σοβιέτ των Λαϊκών Βουλευτών στο Καραμπάχ ψήφισε υπέρ της προσάρτησης της περιοχής στην Αρμενία. Αυτή η διαδικασία έλαβε χώρα υπό το πρίσμα των νέων οικονομικών και θεσμικών πολιτικών, που εισήγαγε ο τελευταίος Γενικός Γραμματέας της Σοβιετικής Ένωσης Μιχαήλ Γκορμπατσόφ. Ωστόσο η Μόσχα απέρριψε τα αιτήματα των Αρμενίων χαρακτηρίζοντάς τους σαν εθνικιστές και εξτρεμιστές. Την επομένη ξέσπασαν διαδηλώσεις από Αζέρους στον Μπακού και σε άλλες πόλεις του Αζερβαϊτζάν, που εναντιώνονταν στην ένωση του Καραμπάχ με την Αρμενία. Σε αυτές το πλήθος ήταν οργισμένο και ένα από τα συνθήματα που κυριάρχησε ήταν το θάνατος στους Αρμένιους. Μία εβδομάδα αργότερα πραγματοποιήθηκε μαζικό πογκρόμ στο Σουμγκαγίτα, μία πόλη 30 χιλιόμετρα βόρεια του Μπακού. Κατά τη διάρκεια του ένα μεγάλο μέρος του αρμενικού πληθυσμού της πόλης σφαγιάστηκε, ενώ το υπόλοιπο εκδιώχθηκε βία από τις εστίες του. Τον Νοέμβριο του ίδιου έτους ακολούθησε ένα δεύτερο πογκρόμ, αυτή τη φορά στην Γιαντζά στο δυτικό Αζερβαϊτζάν, που είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της χώρας. Και από εκεί εκδιώχθηκαν όλοι οι Αρμένιοι. Έκτοτε ξεκίνησε μία μαζική μετανάστευση των Αρμενίων από το Αζερβαϊτζάν προς την Αρμενία. Έως τα τέλη του 1988, δεκάδες χωριά Αρμενίων στο Αζερβαϊτζάν είχαν ερημώσει, ενώ αντιστρόφως περισσότεροι από 200.000 Αζέροι και Μουσουλμάνοι Κούρδοι της Αρμενίας είχαν ακολουθήσει αντίθετη πορεία, δηλαδή προς το Αζερβαϊτζάν. Τον Δεκέμβριο του 1989 τα ανώτατα Σοβιέτ της Αρμενικής Σοβιετικής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας και του Ναγκόρνο Καραμπάχ ενέκριναν ψήφισμα σχετικά με την επίσημη ένωση του Ναγκόρνο Καραμπάχ με την Αρμενία, σύμφωνα με τον Σοβιετικό νόμο για το δικαίωμα του λαού στην αυτοδιάθεση. Τον Ιανουάριο του 1990 το Αζερβαϊτζάν βρισκόταν σε αναταραχή. Μεγάλες συγκεντρώσεις από το αντικομμουνιστικό λαϊκό μέτωπο του Αζερβαϊτζάν πραγματοποιήθηκαν στο Μπακού. Σαν σήμερα πριν από 34 χρόνια, στις 12 Ιανουαρίου του 1990 πραγματοποιήθηκε μία μαζική συγκέντρωση στην πλατεία Λένιν της πόλης, κατά την οποία οι ριζοσπάστες εθνικιστές του λαϊκού μετώπου καλούσαν τον κόσμο για υπεράσπιση της κυριαρχίας του Αζερβαϊτζάν από τις απαιτήσεις των Αρμενίων. Την ίδια ώρα ομάδες νεαρών Αζέρων περιφέρονταν στους δρόμους, τρομοκρατώντας τους Αρμένιους πολίτες και προειδοποιώντας τους να εγκαταλείψουν την πόλη. Το βράδυ ξεκίνησαν τα έκτροπη. Όπως και στο Σουμγκαγίτα, αυτά διακρίθηκαν από εξαιρετική σκληρότητα. Η περιοχή γύρω από την αρμενική συνοικία έγινε αρένα μαζικών δολοφονιών. Τα σπίτια των Αρμενίων λαιλατήθηκαν και πυρπολήθηκαν, ενώ πολλοί Αρμένοι σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν. Στον Μπακού ζούσαν περίπου 200.000 Αρμένοι που στην πλειονότητά τους ήταν συνταξιούχοι και γυναικόπαιδα. Άνθρωποι κάηκαν ζωντανοί μέσα στα σπίτια τους, άλλοι κυριολεκτικά διαμελίστηκαν από τους μενόμενους εθνικιστές και τα απομεινάρια τους πετάχτηκαν σε κάδους σκουπιδιών, κορίτσια βιάστηκαν μπροστά στα μάτια των γονέων τους και ηλικιωμένοι ξυλοκοπήθηκαν μέχρι θανάτου. Οι βιαιότητες συνεχίστηκαν ακόμα πιο έντονα τις επόμενες 7 ημέρες. Τα θύματα του πογκρόμ δεν ήταν μόνο Αρμένοι αλλά και Εβραίοι, Οσέτιοι, Γεωργιανοί και γενικά όσοι έμοιαζαν λίγο ή πολύ με Αρμένιους. Σημειωτέων ότι τις ημέρες εκείνες δεν κηρύχθηκε κατάσταση έκτακτης ανάγκης στο Μπακού. Πολλές μαρτυρίες επιβεβαιώνουν ότι η αστυνομία σκόπιμα δεν έκανε τίποτα για να βάλει τέλος στο πογκρόμ και ότι όλα ήταν οργανωμένα εκ των προτέρων, καθώς οι υπεύθυνοι του πογκρόμ γνώριζαν ακριβώς που ζούσαν οι Αρμένιοι. Επίσης στην πόλη υπήρχαν 11.000 στρατιώτες, οι οποίοι έπραξαν ουδέν για να αποτρέψουν το πογκρόμ, ενώ οι πολιτοφύλακες σιωπηρά συνεργάστηκαν με το πλήθος των εθνικιστών Αζέρων.
Τις επόμενες εβδομάδες νέα πογκρόμ στο ίδιο μοτίβο συνεχίστηκαν και σε άλλα μέρη του Αζερβαϊτζάν, υποδηλώνοντας ότι δεν επρόκειτο για τυχαία ή αυθόρμητα ξεσπάσματα της λαϊκής οργής. Στις 20 Ιανουαρίου του 1990, αφού ο αρμενικός πληθυσμός είχε ήδη εκδιωχθεί από την πόλη, τα σοβιετικά στρατεύματα επενέβησαν στον Μπακού και κηρύχθηκε στρατιωτικός νόμος. Τα στρατεύματα αυτά εισήλθαν στον Μπακού όχι για να σταματήσουν ο πογκρόμ, αλλά για να αποτρέψουν την τελική κατάληψη της εξουσίας από τους εθνικιστές. Στις 18 με 20 Ιανουαρίου ο Σοβιετικός στρατός εισέβαλε στην πρωτεύουσα του Αζερβαϊτζάν και προέβη στη σφαγή δεκάδων Αζέρων κυρίως αντικομουνιστών. Ο αριθμός των Αρμενίων που παρέμειναν στην επικράτεια του Αζερβαϊτζάν εκτός της περιφέρειας του Ναγκόρνο Καραμπάχ ανερχόταν πλέον στους 2 με 3 χιλιάδες ανθρώπους, οι οποίοι σχεδόν στο σύνολό τους ήταν άτομα παντρεμένα με Αζέρους ή μεικτής αρμενικής αζερικής καταγωγής. Μεταξύ των εκτοπισμένων αυτού του πογκρόμ ήταν και η οικογένεια του παγκόσμιου πρωταθλητή Σκιακιουγκάρη Κασπάροφ, του οποίου η μητέρα ήταν Αρμένισσα. Ο μήνας αυτός χαρακτηρίστηκε ως Μαύρος Γενάρης για το Αζερβαϊτζάν.